Γεια σας και καλώς ήρθατε για ένα ακόμα Σάββατο. Σήμερα θα συνεχίσουμε με τα ρήματα και τον σχηματισμό τους στον μέλλοντα και τον αόριστο. Αφού είδαμε τα ρήματα τύπου Α σε προηγούμενο μάθημα, σήμερα θα δούμε τα ρήματα τύπου Β. Τα ρήματα τύπου Β είναι αυτά που έχουν κατάληξη σε ΑΟ ή ΟΟ και ο τόνος είναι στην κατάληξη και όχι στο θέμα του ρήματος. Πρέπει να αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι τώρα εξετάζουμε ομαλά ρήματα και όχι ανώμαλα. Στα ελληνικά υπάρχουν πολλά ανώμαλα ρήματα που δεν ακολουθούν αυτούς τους κανόνες και η μόνη λύση είναι η απομνημόνευσή τους. Ας αρχίσουμε με τα ρήματα τύπου Β. Αυτά τα ρήματα έχουν πάλι τρεις πιθανές καταλήξεις στον μέλλοντα. Αυτές είναι ίσο, άσο και έσο. Για παράδειγμα, αγαπώ, θα αγαπήσω. Γελώ, θα γελάσω. Καλώ, θα καλέσω. Δυστυχώς δεν υπάρχει τρόπος να ξέρουμε ποια μετατρέπονται σε έσο, ποια σε άσο και ποια σε ίσο. Το θετικό είναι ότι τα περισσότερα από αυτά τα ρήματα μετατρέπονται σε ίσο. Έτσι σας συνιστώ να ξέρετε ότι όλα τα ρήματα τύπου Β μετατρέπονται σε ίσο και όλα τα υπόλοιπα κάθε φορά που τα συναντάτε να τα απομνημονεύετε ως ανώμαλα. Με αυτόν τον τρόπο θα τα μάθετε πολύ καλά σιγά σιγά. Όσο αφορά τον αόριστο, κάνετε ακριβώς την ίδια διαδικασία όπως και στα ρήματα τύπου Α. Βάζετε ένα α στην κατάληξη και μετακινείτε τον τόνο μία συλλαβή πίσω. Για παράδειγμα, θα αγαπήσω, αγάπησα. Θα γελάσω, γέλασα. Θα καλέσω, κάλεσα. Νομίζω ότι τα ρήματα τύπου Β δεν είναι πολύπλοκα και μπορείτε να τα απομνημονεύσετε πολύ εύκολα. Για να κλείσουμε με αυτό το θέμα, θα πρέπει να δούμε τις καταλήξεις των ρημάτων αυτών. Τα ρήματα τύπου Α και Β στον μέλλοντα έχουν τις ίδιες καταλήξεις και είναι για όλα τα ομαλά ρήματα ίδιες. Για παράδειγμα, θα πληρώσω. Θα πληρώσεις, θα πληρώσει, θα πληρώσουμε, θα πληρώσετε, θα πληρώσουν. Ενώ στον αόριστο οι καταλήξεις είναι και πάλι για όλα τα ρήματα ίδιες και είναι ως ακολούθως. Πλήρωσα, πλήρωσες, πλήρωσε, πληρώσαμε, πληρώσατε, πλήρωσαν. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα πούμε την άλλη εβδομάδα με ένα διαφορετικό μάθημα. Γεια σας!